Στο μάθημα αυτό θα φτιάξουμε την πρώτη μας εφαρμογή. Στην πρώτη οθόνη πατάμε εκεί που γράφει Continue without code. Ας ξεκινήσουμε κάνοντας μια γρήγορη ξενάγηση στο Visual Studio. Εάν θέλετε να ακολουθήσετε τα βήματα που κάνω επακριβώς, θα πρέπει να κατεβάσετε και να εγκαταστήσετε το Visual Studio 2022 Community Edition. Ας πατήσουμε τώρα επάνω στο File, New και Project. Και εδώ βλέπουμε το μενού επιλογών. Βλέπουμε διάφορα είδη εφαρμογών που θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε. Για να διευκολύνουμε τη ζωή μας μπορούμε να φιλτράρουμε τις επιλογές μας για να μας βγάλει μόνο τα project που μας ενδιαφέρουν. Εμάς στην προκειμένη περίπτωση μας ενδιαφέρει η επιλογή που γράφει Console App. Εδώ θέλει λίγη προσοχή. Πρέπει να επιλέξουμε το project που γράφει Console App και στην παρένθεση μέσα .NET Framework. Και πατάμε Next. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία στον προγραμματισμό και όχι μόνο, όπως παρατηρούμε, είναι η οργάνωση. Τον κώδικα μας τον χωρίζουμε σε κλάσεις και μεθόδους. Τις κλάσεις σε namespaces, τα namespaces σε projects, τα projects σε solutions και ούτω καθεξής. Οπότε μόλις ονομάσουμε το project μας, επιλέξουμε την τοποθεσία που θα το περιέχει και ονομάσουμε και κατάλληλα το solution. Το .NET Framework το αφήνουμε στο 4.7.2, δεν μας ενδιαφέρει σε αυτή την περίπτωση να το πειράξουμε. Και πατάμε πάνω στο κουμπί Create. Πολλοί αρχάροι, ξεκινώντας από αυτή την οθόνη, δεν ξέρουν από πού να αρχίσουν. Όσα βλέπουν τους φαίνονται υπερβολικά περίπλοκα. Όμως μην ανησυχείτε, επειδή στην καθημερινότητά σου ως developer χρησιμοποιείς περίπου το 10% του περιβάλλοντος ανάπτυξης εφαρμογών που χρησιμοποιείς. Αυτό που χρειάζεσαι στην προκειμένη περίπτωση είναι ο Code Editor και ο Solution Explorer. Αν δεν βλέπετε τον Solution Explorer, πατήστε στο View και Solution Explorer. Εδώ μπορούμε να κάνουμε περιήγηση στα projects τα οποία έχουμε ανοιχτά. Στο επάνω μέρος βλέπουμε ότι υπάρχει το Solution που περιέχει μέσα το project μας. Από κάτω υπάρχει το project μας. Μέσα στο project βλέπουμε 4 στοιχεία. Αν ανοίξουμε το στοιχείο Properties, μέσα βλέπουμε ένα αρχείο που γράφει assemblyinfo.cs. Μέσα στο assembly.info βλέπουμε στοιχεία όπως title, description, company, product, copyright. Οι πληροφορίες που γράφει εδώ μέσα χρησιμεύουν όταν θέλουμε να κάνουμε release στο project μας, να το δώσουμε στον πελάτη ή να κάνουμε release στο production αν πρόκειται για εταιρεία. Όμως στη δική μας περίπτωση δεν χρειάζεται να ανησυχούμε για το assembly.info. Μέσα στο references υπάρχουν κάποιες βιβλιοθήκες που κάνει αναφορά το πρόγραμμά μας. Εδώ πρέπει να πούμε ότι όταν φτιάχνουμε ένα νέο πρόγραμμα στο Visual Studio, χρησιμοποιεί αυτό που ονομάζουμε template. Το template μας παρέχει κάποια βασικά εργαλεία για να χρησιμοποιήσουμε στην εφαρμογή μας και συνήθως μια συγκεκριμένη δομή. Αναλόγως με το template που θα χρησιμοποιήσουμε, πολλές φορές αλλάζει και τη δομή των φακέλων και των αρχείων της εφαρμογής μας. Εδώ βλέπουμε βιβλιοθήκες όπως είναι το System, το οποίο περιέχει τα βασικά εργαλεία, το System Data, ώστε να μπορούμε να δουλεύουμε με βάση δεδομένων, το HTTP, ώστε να μπορούμε να δουλεύουμε με το διαδίκτυο και ούτω καθεξής. Ίσως να μην τα χρησιμοποιήσετε όλα στην εφαρμογή σας, όμως είναι απλά μέρος του template. Το app config είναι ένα XML αρχείο. Εδώ αποθηκεύουμε κάποιες ρυθμίσεις της εφαρμογής. Κάποιες φορές ίσως θελήσουμε να καταχωρήσουμε κάποια connection strings στις βάσεις δεδομένων για παράδειγμα ή κάποιες άλλες ρυθμίσεις της εφαρμογής μας. Και τέλος έχουμε το program.cs όπου και θα ξεκινήσουμε να γράφουμε κώδικα. Τώρα ας δούμε τι συμβαίνει μέσα σε αυτό το αρχείο. Βλέπουμε στο επάνω μέρος κάποια using statements, system, collections κλπ. Αυτά είναι namespaces και σε τι χρησιμεύουν αυτά τα statements. Εδώ για παράδειγμα βλέπουμε το namespace Hello World Console της εφαρμογής μας. Όταν γράφω κώδικα έχω πρόσβαση μόνο σε όποιες κλάσεις ανήκουν σε αυτό το namespace. Για να έχω πρόσβαση σε κλάσεις και μεθόδους που ανήκουν σε κάποιο άλλο namespace, πρέπει να το γράψω επάνω μετά τη λέξη κλειδί using. Όταν γράφω για παράδειγμα using system, αυτό μου δίνει πρόσβαση σε κλάσεις και μεθόδους που ανήκουν μέσα στο system, δηλαδή στα βασικά εργαλεία που χρειαζόμαστε. Το collections generic μας δίνει πρόσβαση σε διαφόρων ειδών λίστες και πίνακες ή αλλιώς arrays. Το system link μας δίνει πρόσβαση σε εργαλεία που χρειαζόμαστε όταν επεξεργαζόμαστε δεδομένα. Το text σε εργαλεία
που έχουν να κάνουν με κείμενα. Το System Threading Tasks, τα εργαλεία που αφορούν παράλληλο προγραμματισμό ή αλλιώς multi-threading εφαρμογές. Εδώ έχουμε το namespace της εφαρμογής μας λοιπόν, το οποίο εξ αρχής περιέχει την κλάση program και μέσα στην κλάση program περιέχει τη μέθοδο main, όπου είναι και η αρχή της εφαρμογής μας. Το CLR εκτελεί τον κώδικα μέσα στην main μέθοδο, οπότε εδώ ξεκινάνε όλα. Η μέθοδος main είναι προκαθορισμένη ως static, όμως αυτό θα δούμε τι σημαίνει στο επόμενο μάθημα. Οι μέθοδοι στη C# έχουν είσοδο και έξοδο δεδομένων. Αυτό που βλέπουμε μέσα στην παρένθεση είναι η είσοδος της μεθόδου και αυτά που γράφει μέσα στην παρένθεση τα ονομάζουμε παραμέτρους. Οι παράμετροι δεν είναι υποχρεωτικοί σε μια μέθοδο. Όμως εδώ εξ αρχής μας δίνει έναν πίνακα ή αλλιώς ένα array που αποτελείται από στοιχεία τύπου string και το όνομα αυτού του πίνακα είναι args. Για τα arrays ή τους πίνακες θα μιλήσουμε στο επόμενο μάθημα. Αυτό που βλέπουμε πριν το όνομα της μεθόδου που γράφει void είναι ο τύπος δεδομένων που επιστρέφει η μέθοδος. Στην C# void σημαίνει ότι δεν επιστρέφει τίποτα, δηλαδή το κενό. Απλά εκτελεί ό,τι γράφουμε εμείς μέσα στα άγκιστρα. Πρέπει να γνωρίζουμε επίσης ότι η C# κατατάσσεται τις case sensitive γλώσσες. Δηλαδή η main μέθοδος πρέπει να γραφτεί με κεφαλαίο M, ώστε να μπορεί να βρει το CLR την main method. Και κάτι τελευταίο που πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι όποτε έχουμε ένα μπλοκ από κώδικα, πρέπει να το κλείνουμε μέσα σε άγκιστρα και αυτό ισχύει για τις μεθόδους, τις κλάσεις και τα namespaces. Αυτό που πρέπει να δείξουμε για αρχή είναι πώς σχολιάζουμε τον κώδικά μας. Γράφοντας δύο καθέτους τη μία δίπλα στην άλλη και μετά ένα σχόλιο, μας βοηθάει ώστε να κατανοούμε καλύτερα τον κώδικα που γράφουμε. Επίσης βοηθάει και τους υπόλοιπους developers στην ομάδα μας, ώστε να κατανοήσουν τον κώδικα που εμείς έχουμε γράψει. Επίσης αυτό που πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι οτιδήποτε βρίσκεται σχολιασμένο, όταν ο κώδικας γίνεται compile, δεν περνάει μέσα στο τελικό πρόγραμμα. Δηλαδή απλά αγνοείται από τον compiler. Εντάξει, και τώρα ας γράψουμε το πρώτο μας πρόγραμμα. Υπάρχει μια κλάση στο System Namespace που ονομάζεται Console. Στις μεθόδους αυτής της κλάσης μπορούμε να έχουμε πρόσβαση με την τελεία. Αυτή έχει διάφορες μεθόδους μέσα. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε την μέθοδο WriteLine που χρησιμεύει για να τυπώσει κάτι στην κονσόλα. Η μέθοδος WriteLine δέχεται παραμέτρους. Οπότε μέσα στην παρένθεση γράφω μέσα σε αυτάκια αυτό που θέλω να τυπώσει στην κονσόλα. Στην δική μας περίπτωση Hello World. Για να ολοκληρώσουμε το statement που γράφουμε, χρησιμοποιούμε το ελληνικό ερωτηματικό. Και τώρα βλέπουμε ότι το system έγινε πιο έντονο, ενώ τα υπόλοιπα namespaces από κάτω είναι γκριζαρισμένα ακόμα. Αυτό συμβαίνει επειδή χρησιμοποιήσαμε την κλάση console μέσα από το system namespace. Τώρα αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να σβήσουμε τα περιττά namespaces, δηλαδή αυτά που δεν τα χρησιμοποιούμε. Για να το κάνουμε αυτό, πατάμε Alt-Enter, Remove Unnecessary Usings. Και τώρα μπορούμε να τρέξουμε την εφαρμογή μας πατώντας το Start ή το Ctrl F5 στο πληκτρολόγιό μας. Εδώ πέρα, επειδή έχω το Avast εγκατεστημένο, μου χτυπάει με το antivirus και δεν μπορεί να το τρέξει. Γι' αυτό θα σας δείξω τι κάνω εγώ και λογικά αυτό ισχύει για όποιον έχει Avast. Οπότε θα σας δείξω πώς μπορούμε να προσθέσουμε μια εξαίρεση στο antivirus ώστε να μην ασχολείται με το φάκελο που έχουμε ορίσει για τα project μας. Οπότε μπαίνουμε στις ρυθμίσεις, πηγαίνουμε στις εξαιρέσεις, προσθήκη εξαίρεσης και επιλέγουμε το φάκελο τον οποίο θέλουμε να εξαιρέσουμε. Και αφού επιλέξουμε το φάκελο, πατάμε στο προσθήκη εξαίρεσης και κλείνουμε το Avast. Τώρα ξαναπατάμε Ctrl F5 για να ξεκινήσει η εφαρμογή μας. Και αυτό το παράθυρο είναι αυτό που αποκαλούμε console. Και κάπως έτσι έφτασε το τέλος αυτού του μαθήματος. Ελπίζω να απολαύσατε αυτό το μάθημα. Σε κάθε μάθημα θα μαθαίνουμε κάτι καινούριο στην C# και θα γράφουμε όλο και πιο ενδιαφέροντα προγράμματα. Αν σας άρεσε το μάθημα, μπορείτε να κάνετε like και subscribe για να ενημερωθείτε και όταν θα ανεβάσω το επόμενο βίντεο.